Καλημέρα φίλοι μου, σήμερα θα κάνουμε ένα τεστάκι αμμονίας στο ενιδρίο μου για να δούμε πόσο αμμονία περιέχει και να δουν και οι φίλοι που ξεκινάνε τώρα να ασχοληθούν με το ενιδρίο πώς γίνεται ένα τεστ. Βέβαια τεστ έχουν πολλές εταιρείες, εγώ τώρα έχω επιλέξει μία, έτσι τυχαία, εντάξει. Οπότε στην εταιρεία που έχω επιλέξει εγώ θα σας πω πώς θα κάνω το τεστάκι μου. Αυτό είναι το κουτάκι της. Λοιπόν, μέσα έχει αυτό το γυάλινο δοχιάκι στο οποίο θα βάλω νερό από το ενιδρίο. Θα πάρω το δείγμα. Και έχει και 3 μπουκαλάκια. 3 φιαλίδια. Λοιπόν, αυτά εδώ τα φιαλίδια είναι αριθμισμένα. Είναι από το 1 μέχρι το 3. Έτσι είναι 3. Οπότε κοιτάμε ποιο είναι το 1. Αυτό είναι το 1. Αυτό είναι το 2. Και το 3. Λοιπόν, αυτό το έχω ξεπλύνει εγώ με νερό βρύσης. Τώρα θα το ξεπλύνω και με νερό ενιδρίου και θα πάρω το δείγμα μου, έτσι. Λοιπόν, να το καθαρίσω και λίγο εξωτερικά. Το καθαρίζουμε απ' έξω για να μην στάζει. Για αυτό το τεστ, για το τεστ αμμονίας, οι οδηγίες της εταιρείας λένε ότι πρέπει να πάρω 10 ml δείγμα από το νερό του ενιδρίου μου και να βάλω από 6 σταγόνες από το κάθε μπουκαλάκι. Εγώ τι κάνω, το οποίο το έχω τσεκάρει. Παίρνω 5 ml, έτσι, νερό και βάζω από 3 σταγόνες αντί για 6. Το έχω τσεκάρει και δείχνει το ίδιο. Οπότε όποιος φίλος έχει αυτό το τεστ, για να κάνει έτσι μια σχετική οικονομία, για να κάνει πιο πολλές μετρήσεις, ας βάζει αντί για 10 ml 5 ml και αντί για 6 σταγόνες 3 σταγόνες. Οπότε τώρα εγώ ας αρχίσω να βάζω τις σταγονίτσες μου. Από το πρώτο μπουκαλάκι. 1, 2, 3 σταγονίτσες, έτσι. Θα τα ανακατέψω λίγο. Ωραία. Θα βάλω τώρα άλλες 3 σταγονίτσες από το άλλο. 1, 2, 3. Το ανακατεύω λιγάκι πάλι. Ωραία. Και θα βάλω και από εδώ άλλες 3. 1, 2, 3. Ωραία. Το ανακατεύω καλά. Ωραία. Αυτό πρέπει να αρχίζει να πρασινίζει. Η εταιρεία λέει ότι πρέπει να περιμένω 5 λεπτάκια. Οπότε θα το δούμε σε λίγο αν υπάρχει αμμονία. Τώρα το χρώμα είναι έτσι, βλέπετε. Σε 5 λεπτά να δούμε αν έχει πάρει ένα πράσινο χρώμα. Σε λίγο θα το δούμε. Λοιπόν, πέρασαν τα 5 λεπτά, φίλοι μου. Το χρωματολόγιο για την αμμονία είναι αυτό εδώ. Όπως βλέπετε το κίτρινο είναι όταν έχει μηδενική αμμονία. Λοιπόν, να δούμε τώρα τι χρώμα έχει πάρει το δείγμα μου. Το βλέπετε. Δείχνει ότι έχουμε αμμονία. Συγγνώμη. Βλέπω κάπου εδώ στη μέση. Εντάξει παιδιά. Από αμμονία δηλαδή πηγαίνω καλά. Τώρα σε λίγο θα μετρήσω να δω
αν έχουν ξεκινήσει να γίνονται νητρόδι. Έτσι, αν έχω ξεκινήσει να έχω νητρόδι στο ενιδρίο μου. Και να μην έχει ξεκινήσει, σιγά σιγά σε λίγες μέρες πιστεύω και θα δω και νητρόδι στο ενιδρίο μου. Πάντως δείχνει ότι έχω αμμονία. Βλέπετε, πράσινο. Αυτά φίλοι μου προς το παρόν. Ευχαριστώ που με ακούσατε, να έχετε μια όμορφη μέρα. Γεια σας.